Shit happens. Ουσιαστικά είπαμε να τον αφήσουμε εδώ και πήγαινα πολύ αργά με το αυτοκίνητο και κάποια φάση τον άκουσα ότι είναι πολύ πίσω και λέω εφόσον φύγαμε πατάω γκάζι, ακούω πίσω, τον πιάνω, κάνει αυτό το πράγμα και μετά τον παίρνω πάνω μου, αναπνέω και χάνει τις αισθήσεις του. Αυτό είναι. Να μισέτε. Μάγκες, τέτοια πράγματα γίνονται στη ζωή. Δεν λέγουμε μπροστά. Ανθρώποι πεθαίνουν, ζώα πεθαίνουν. Εδώ χάνουμε ανθρώπους. Τώρα θα κάτσουμε να στεναχωριέμαι για ένα σκυλάκο.